κεφαλής και της Ευρωομάδας μας, αλλά και αντιπρόεδρου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, τον Δημήτρη Παπαδημούλη, ο οποίος θα παίξει και λίγο το ρόλο του ρεπόρτερ για να μας πει και τι νέα έχουμε. Και δεν τα άφησε να τα πει αυτά ο Τσακαλώτος, να τα πει ο Δημήτρης από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δημήτρη, σε χαιρετούμε και σε ακούμε με προσοχή. Γεια σου Κώστα. Καλή συνέχεια σε αυτή την πρωτοβουλία. Καλή δύναμη. Σε όλους. Και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να πούμε μερικά πράγματα που ετοιμάζουμε ως πρωτοβουλίες. Πρώτα απ' όλα, η Ευρωπαϊκή Ένωση πιάστηκε και αυτή στον ύπνο με την επιδημία του κορονοϊού, γιατί επί 15 χρόνια ξοδεύτηκαν ελάχιστα ποσά από την παγκόσμια κοινότητα και από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την αντιμετώπιση των επιδημιών, την ώρα που ξοδεύτηκαν πάρα πολλά λεφτά από ιδιωτικές φαρμακευτικές εταιρείες ή και κρατικούς προϋπολογισμούς, είτε για πυρηνικά όπλα, είτε για το Viagra, είτε για το Alzheimer. Δηλαδή αφήσαμε στις ιδιωτικές φαρμακευτικές εταιρείες την έρευνα και την έστρεψαν εκεί που είχαν τα μεγάλα κέρδη. Και στο όνομα της λιτότητας ξοδεύτηκαν ελάχιστα λεπτά για την αντιμετώπιση μιας πανδημίας. Με το που άρχισε να ξεσπά αυτή η λέλαπα, η Κομισιόν αντέδρασε ως συνήθως. Too little, too late. Δηλαδή έδωσε κάποια χρήματα από τα αδιάθετα υπόλοιπα του προηγούμενου προϋπολογισμού για να αντιμετωπιστούν κάποιες πρώτες ανάγκες, αλλά δεν γίνεται αυτό που πρέπει να γίνει. Και αυτό που πρέπει να γίνει αυτή την ώρα είναι πρώτον ευρωομόλογο. Ευρωομόλογο για την αντιμετώπιση του coronavirus, και αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να το ζητήσει και η ελληνική κυβέρνηση σήμερα στο Eurogroup. Δεν ξέρω αν το έκανε ο κ. Σταϊκούρας. Μέχρι τώρα δεν έχω ακούσει να το λέει ο κ. Μητσοτάκης. Ναι, ούτε εγώ το άκουσα. Το ζητούν χώρες όπως η Γαλλία, η Ιταλία, και διαμορφώνεται ένα ευρύ προοδευτικό μέτωπο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που το ζητάει. Γιατί χρειαζόμαστε αυτή την ώρα, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ένα μεγάλο σχέδιο τύπου Marshall για την αντιμετώπιση της πανδημίας, αλλά και για την αντιμετώπιση της ύφεσης που θα φέρει η πανδημία, Κώστα, προκειμένου να μην πληρώσουν οι εργαζόμενοι, οι πιο αδύνατοι, οι κοινωνικά αποκλεισμένοι, με νέες ανισότητες και νέες επιβαρύνσεις, την ύφεση που θα προκληθεί. Ήδη ο Βρούτσης στην Ελλάδα ομολόγησε ότι χτίζουν πάνω στην κρίση ένα νέο εργατικό δίκαιο σε βάρος των συμφερόντων των εργαζομένων. Δίπλα σε αυτό είναι φανερό ότι δεν μπορεί κάθε κράτος μόνος του να αντιμετωπίσει μια παγκόσμια πανδημία. Και τα κράτη που προσπαθούν να αντιμετωπίσουν μόνα τους αυτή την κρίση θα την πληρώσουν περισσότερο. Θυμηθείτε με, Κώστα Αρβανίτη, σε 2 με 4 εβδομάδες στην κορφή των θυμάτων και των νεκρών του κορονοϊού θα βρίσκονται οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Μεγάλη Βρετανία. Γιατί εκεί ο Τζόνσον στην αρχή είπε: πεθάνουν πολύ, εμένα δεν μου αρέσει να βάλω φρένο στην οικονομία. Και ο Τραμπ σήμερα είπε το πρωτοφανές που θυμίζει Χίτλερ, ότι προκειμένου να πεθάνουν από την ύφεση πολύ περισσότεροι, εγώ θα ξαναβάλω μπροστά την οικονομία ανεξάρτητα τι γίνεται με τον κορονοϊό. Στην Ευρώπη δεν μπορούμε να πάμε έτσι. Δεν μπορούμε να πάμε έτσι, και γι' αυτό χρειάζεται και κοινή ευρωπαϊκή πολιτική υγείας και αύξηση του ευρωπαϊκού προϋπολογισμού, έτσι ώστε να πέσουν περισσότερα χρήματα και για την έρευνα και την στήριξη της δημόσιας υγείας, αλλά και για την αντιμετώπιση των ανισοτήτων που θα φέρει η ύφεση, με πρώτη την ανεργία, και μια αύξηση του προϋπολογισμού κόντρα στην ευρωτσιγκουνιά της Γερμανίας και της γερμανοκρατούμενης, δεξιοκρατούμενης Ευρώπης, γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσουμε να στηρίξουμε τα συστήματα της δημόσιας υγείας και τη στοιχειώδη κοινωνική σύνοση που είναι απαραίτητη για να φέρει την ανάκαμψη. Να κάνω μια ερώτηση πιο βατή, όχι πιο βατή, πιο πεζή, και να συνεχίσεις, επειδή είσαι στο κομμάτι αυτό, αν έχεις την καλοσύνη. Αν κατάλαβα καλά λοιπόν, και από την ενημέρωση που έχω και εγώ, η Κομισιόν λέει ότι θα προσφέρει ρευστότητα στα κράτη-μέλη για να στηρίξουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, διάβαζα. Δεν θα ζητήσει τα 8 δισεκατομμύρια ρευστά διαθέσιμα που πρέπει να καταβάλουν φέτος, θα απελευθερώσει άλλα 29 δις χρηματοδότησης. Αν τα έχω διαβάσει καλά, και αν δεν είναι, έχω την ασφάλεια να με διορθώσεις. Από αυτά,
Από τα διορθωτικά ταμεία της Ένωσης υπάρχουν άλλα 28 δις, δηλαδή σύνολο 65, αλλά δεν υπάρχει μηχανισμός ελέγχου. Άκου τώρα που με έβαλε εμένα ο διάολος. Δηλαδή, πού θα πάνε αυτά τα λεφτά, πώς θα ελεγχτούν, ποιος θα ελέγξει, αν δηλαδή αυτά τα χρήματα θα πάνε στη δημόσια υγεία και στην προστασία των ευπαθών ή όλου του πληθυσμού, έχουμε και αυτοί να, όλοι να σωθούν, ή θα πάει σε μια ιδιότυπη λογική κάθε κράτους μέλους, Δημήτρη. Κώστα, έκανες μια ερώτηση που αφορά στο θέμα της διαφάνειας και νομίζω ότι έρχεται σε μια επίκαιρη στιγμή η ερώτησή σου, γιατί σήμερα αναδεικνύεται το γεγονός ότι η Εθνική Αρχή Διαφάνειας που φτιάχτηκε στην Ελλάδα με πρωτοβουλία της κυβέρνησης Μητσοτάκη έβαλε λουκέτο, ενώ θα έπρεπε αυτή την ώρα που γίνονται ακριβές απευθείας αναθέσεις και διπλασιάζονται τα νοσήλια για τις ιδιωτικές ΜΕΘ με την πράξη του νομοθετικού περιεχομένου, να ενταθεί η διαφάνεια. Το να βάζει λουκέτο η Εθνική Επιτροπή Διαφάνειας δεν ευνοεί την καταπολέμηση του κορονοϊού, ευνοεί την άνθηση της αδιαφάνειας και της διαφθοράς. Αυτό αφορά και στην Ευρώπη, αλλά στην Ευρώπη το βασικό είναι ότι αυτά τα λεφτά που ανακοίνωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ λίγα για να αντιμετωπίσουν το μέγεθος του προβλήματος. Γι' αυτό χρειάζεται το βαρύ πυροβολικό των πάνω από 400 δις που ανήκουν στον ευρωπαϊκό, στον ESM, στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας, να προσανατολιστεί άμεσα με ένα σχέδιο μεγάλης κλίμακας που να θυμίζει σχέδιο Marshall, στη στήριξη όχι μόνο των δημόσιων συστημάτων υγείας, αυτό είναι νούμερο ένα, αλλά και της κοινωνικής πολιτικής και των επενδύσεων, έτσι ώστε το σοκ της ύφεσης να είναι μικρότερο και έτσι να είναι ευκολότερη η ανάκαμψη χωρίς να αφήσουμε πίσω τους πιο αδύνατους. Να ρωτήσω. Αυτό είναι το κρίσιμο θέμα και γι' αυτό, Κώστα Αρβανίτη, νομίζω ότι αυτό το ιστορικό πολιτικό καθήκον μπορεί να το φέρει σε πέρας μόνο ένα ευρύ δημοκρατικό προοδευτικό μέτωπο με ενεργή τη συμμετοχή. Με πρόλαβες. Στο μυαλό μου. Αν πιστέψουμε τους νεοφιλελεύθερους, οι οποίοι ξαφνικά αγάπησαν τα λόγια το δημόσιο σύστημα υγείας και ξαφνικά ανακαλύπτουν τη σημασία του κράτους και του να ενισχύει το κράτος την οικονομία, τότε θα κάνουμε μια τρύπα στο νερό. Να θέσω το ερώτημα. Αυτός ο κρατικός καπιταλισμός με πολλές υποσχέσεις ότι θα διορθωθούμε, θα αλλάξουμε, θα κάνουμε ρυθμίσεις, δεν θα πάει μακριά. Θυμίζω την κρίση του 2008-2009. Υποσχέθηκαν πολλά και με το που έσωσαν τις τράπεζες αυξάνοντας το κρατικό χρέος, εφάρμοσαν πολιτικές λιτότητας, φόρτωσαν στους εργαζόμενους, στους άνεργους, στους πιο αδύναμους το βάρος της κρίσης και στη συνέχεια είπαν στους πολίτες «Σκάστε και δουλεύετε για να καλύψουμε τις τρύπες που δημιουργήθηκαν στους κρατικούς προϋπολογισμούς». Στην Ελλάδα αυτό το ζήσαμε στην πλάτη μας με τη χρεοκοπία και τα μνημόνια και αυτή τη στιγμή διαπιστώνουμε ότι η Ελλάδα, παρά το ότι με πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ τη βγάλαμε από τα μνημόνια και άρχισε να βγαίνει και από την κρίση, παραμένει ο πιο αδύνατος κρίκος μιας ευρωζώνης, η οποία όμως συνεχίζει να κυριαρχείται από δεξιές νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Θέλω να θέσω εδώ την ερώτηση λοιπόν, γιατί όταν είπα στο μυαλό μου ήσουν, είναι ακριβώς στο σημείο αυτό που θέλω να πάμε. Και να μην ξεχάσουμε στο τέλος να πούμε για την ερώτηση των 6 που κάναμε για το θέμα του Όρμπαν. Αν το ξεχάσω εγώ, θα ήθελα να μην το ξεχάσεις εσύ στο κλείσιμο. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν, Δημήτρη, και το κουβεντιάζαμε και με τον Τζακαλώτο πριν. Ηθικά η αριστερά σήμερα και οι αρχές και οι αξίες της μέσα σε αυτή την καταστροφή είναι στην επικαιρότητα και νομίζω δικαιώνονται πλήρως. Το θέμα είναι αν θα δημιουργηθεί και η κατάσταση τέτοια ώστε να είναι και νικηφόρα ή ζήσουμε μια τεράστια ήττα στη νέα κατάσταση όταν ξημερώσει η καλύτερη μέρα και έχουμε φύγει από αυτό το... Υπάρχουν σήμερα λοιπόν η άποψή σου, εγώ την είπα τη δική μου νωρίτερα, οι προϋποθέσεις να δημιουργηθούν αυτό που λέμε το η μεγάλη, η δυνατή, η ουσιαστική προοδευτική συμμαχία στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς το νιώθεις και με τα νέα δεδομένα πια? Με τα νέα δεδομένα πια. Η πανδημία θα αλλάξει τα πάντα. Τα συστήματα υγείας, την οικονομία, τους συσχετισμούς των δυνάμεων, τον τρόπο που σκεφτόμαστε και αξιολογούμε το παρόν και το μέλλον μας, το κράτος δικαίου, τους κανόνες δημοκρατίας, το σεβασμό των προσωπικών δεδομένων.
Και το δίλημα είναι αν αυτή η πανδημία θα οδηγήσει τις κοινωνίες στην Ελλάδα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον κόσμο προς τα μπρος, παγκόσμια συνεργασία, ενίσχυση των συστημάτων δημόσιας υγείας, ενίσχυση του κοινωνικού κράτους, περισσότερα λεφτά στην έρευνα για την αντιμετώπιση των πανδημιών, ή αν θα οδηγήσει προς τα πίσω σε περισσότερο αυταρχισμό, λιγότερη δημοκρατία, μεγαλύτερες ανισότητες, περισσότερο νεοφιλελευθερισμό, ο καθένας μόνος του, κόφτε το λαιμό σας, ας πεθάνουν και μερικά εκατομμύρια ηλικιωμένοι προκειμένου να χτυπηθεί η οικονομία. Το δόγμα Τραμπ και Μπόρις Τζόνσον. Και φτωχοί. Και φτωχοί. Και φτωχοί είναι έξω από το είναι έξω οι άνθρωποι που είναι άνεργοι. Κοινωνικά αποκλεισμένοι. Είναι έξω. Που δουλεύουν μαύρα και αυτή τη στιγμή Ακριβώς. δεν μπορούν να πάνε στη δουλειά τους με τη βεβαίωση του εργοδότη. Και είναι πάρα πολύ και στην Ελλάδα και σε άλλες κοινωνίες. Και αυτό δένει με αυτό που μου είπες, να μην ξεχάσω και δεν σκόπευα να το ξεχάσω. Ο Όρμπαν, ο οποίος είναι ένας ακροδεξιός που ανήκει στην ευρωομάδα του Λαϊκού Κόμματος, όχι στην μπούρα ακροδεξιά, αλλά είναι η ακροδεξιά πτέρυγα μέσα στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, αξιοποιεί τον κορονοϊό ως πρόσχημα και λέει «κλείνω την Ουγγρική Βουλή και θα κυβερνώ με διατάγματα». Mm-hmm. Αυτό δείχνει πώς μπορεί ένα καθεστώς να χρησιμοποιήσει την πανδημία ως πρόσχημα για να οδηγήσει στην υπονόμευση και στην κατάργηση της δημοκρατίας. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο είναι ιστορικό καθήκον της αριστεράς. Το στοίχημα δεν είναι δεδομένο πώς θα εξελιχθεί, θα το κερδίσουμε ή θα το χάσουμε. Είναι η ώρα να φτιάξουμε πλατιά, πολιτικά και κοινωνικά μέτωπα, δημοκρατικά, προοδευτικά, ικανά να δώσουν μια θετική διέξοδο στην κοινωνία μετά την πανδημία. Και αυτό έχει ως κορονίδες ενίσχυση των συστημάτων δημόσιας υγείας, ενίσχυση του κοινωνικού κράτους, επενδύσεις μαζικές τώρα με μια τολμηρή προοδευτική και ενσιανή πολιτική και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, γιατί αν δεν το κάνουμε, το μέγεθος της ύφεσης θα είναι μεγάλο και θα πληρώσουν το κόστος της κρίσης, όχι μόνο της υγειονομικής, αλλά και της οικονομικής, κοινωνικής, οι πιο αδύναμοι. Οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι κοινωνικά αποκλεισμένοι, το οικονομικό-κοινωνικό κόστος και οι πιο ηλικιωμένοι και οι πιο ευπαθείς ομάδες, το κόστος της υγειονομικής κρίσης και της πανδημίας. Μες. Αυτό είναι το στοίχημα και η στάση της ευθύνης που κρατάει αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στην κρίση, που δεν έχει καμία σχέση με την αντιπολίτευση αλλά Νέα Δημοκρατία που τη ζήσαμε ως κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και στο Μάτι και στη Μάνδρα και στο Μακεδονικό, δεν είναι όλοι μαζί, είναι στηρίζουμε την κοινωνία αλλά δεν αποστερούμαστε του δικαιώματός μας να επισημαίνουμε τα στραβά και να ανοίγουμε δρόμους με θετικές προτάσεις και θετικές διεκδικήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι καλό βράδυ να έχεις, Δημήτρη, και εσύ και η οικογένειά σου. Και εγώ ευχαριστώ και συγχαρητήρια στην προσπάθεια και νομίζω ότι έχει μεγάλη σημασία μέσω των κοινωνικών δικτύων, γιατί υπάρχει μια μονόπλευρη προπαγάνδα στα περισσότερα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να διαδίδουμε τα μηνύματά μας. Καλό βράδυ. Κυρίες και κύριοι, από τον Δημήτρη Παπαδημούλη θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και μείνετε μαζί μας, γιατί οι δύο ακόμα συζητήσεις που θα έχουμε πραγματικά θα σας ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Συνεχίστε να στέλνετε τα μηνύματά σας, τα βλέπω και βεβαίως και στο τηλέφωνο του σταθμού 3217-777, το τηλέφωνο του ραδιοφωνικού σταθμού στο κόκκινο. Του αγαπημένου μας ραδιοφωνικού σταθμού στο κόκκινο.